Πραγματικές συναρτήσεις μέρος δεύτερο. Στο προηγούμενο βίντεο είχαμε ασχοληθεί με τον ορισμό μιας πραγματικής συνάρτησης, είχαμε δει τον ορισμό του γραφήματός της, καθώς και τα γραφήματα κάποιων βασικών συναρτήσεων. Καλησπέρα σας, είμαι ο Ανδρέας Μαυρίδης από το Φροντιστήριο Φοιτητικό Πρόσημο. Αν μόλις ανακαλύψατε το κανάλι του φροντιστηρίου στο YouTube, είναι η κατάλληλη στιγμή να κάνετε την εγγραφή σας, να πατήσετε και το καμπανάκι για να λαμβάνετε πρώτες και πρώτοι ενημερώσεις για τα νέα διαθέσιμα βίντεο. Στο σημερινό βίντεο θα ολοκληρώσουμε την υποενότητα των εισαγωγικών στοιχείων πάνω στα εισαγωγικά μαθηματικά με το δεύτερο μέρος των πραγματικών συναρτήσεων, όπου όπως θα δείτε θα αναφερθούμε στις αύξουσες και ευθύνουσες συναρτήσεις, στις άρτιες και περιττές συναρτήσεις, θα ορίσουμε τη σύνθεση συναρτήσεων, τις μετατοπίσεις, καθώς και θα ολοκληρώσουμε το σημερινό βίντεο με κάποιους χρήσιμους μετασχηματισμούς. Μείνετε μαζί μου μέχρι το τέλος για να δούμε μαζί όλες τις προαναφερθήσεις έννοιες. Βρισκόμαστε λοιπόν στο μαύρο πίνακα για να ολοκληρώσουμε και το δεύτερο μέρος που είχαμε ξεκινήσει από την προηγούμενη εβδομάδα και είχαμε αναφερθεί στις πραγματικές συναρτήσεις. Θα δώσουμε τους ορισμούς μαζί με κάποια παραδείγματα αύξουσων και ευθύνουσων συναρτήσεων, άρτιων και περιττών συναρτήσεων. Θα ορίσουμε τη σύνθεση μεταξύ δύο συναρτήσεων, την κάθετη και την οριζόντια μετατόπιση μιας γραφικής παράστασης, καθώς και κάποιους χρήσιμους μετασχηματισμούς στο τέλος, να τα δούμε όλα αυτά συγκεκριμένα. Ορισμός για τις αύξουσες και ευθύνουσες συναρτήσεις, θα έχουμε μια συνάρτηση η οποία θα είναι ορισμένη σε ένα διάστημα δέλτα κεφαλαίο και δύο στοιχεία τυχαία του διαστήματος αυτού, του πεδίου ορισμού που λέμε γενικά. Αρκίες κάνεις, δεν πειράζει. Βρισκόμαστε λοιπόν στο μαύρο πίνακα για να ολοκληρώσουμε το δεύτερο μέρος των πραγματικών συναρτήσεων. Την προηγούμενη εβδομάδα θυμίζουμε ότι είχαμε αναφερθεί στο πρώτο, πάνω στον ορισμό μιας πραγματικής συνάρτησης, στη γραφική παράσταση και σε κάποια βασικά γραφήματα για κάποιες γνωστές συναρτήσεις που είχαμε δώσει. Σήμερα λοιπόν θα μιλήσουμε για τις αύξουσες και ευθύνουσες συναρτήσεις, για τις άρτιες και περιττές. Θα δώσουμε μαζί και με κάποια παραδείγματα τη σύνθεση μεταξύ δύο συναρτήσεων και θα δούμε πότε είναι εφικτή και πότε όχι. Και θα συζητήσουμε επίσης την κάθετη και την οριζόντια μετατόπιση γραφήματος και στο τέλος θα κλείσουμε με κάποιους χρήσιμους μετασχηματισμούς. Να τα δούμε όλα αυτά στην πράξη. Αρχικά ο ορισμός για το τι σημαίνει αύξουσα και τη φθήνουσα συνάρτηση. Έστω μια συνάρτηση F η οποία είναι ορισμένη σε ένα διάστημα Δ και έστω Χ1, Χ2, δύο τυχαία στοιχεία του διαστήματος αυτού. Λέμε ότι η F είναι γνησιώς αύξουσα στο Δ, αν και μόνο αν F του Χ1 μικρότερο του F του Χ2 για κάθε Χ1, Χ2 που ανήκουν στο διάστημα Δ, με το Χ1 να είναι μικρότερο του Χ2, ενώ η F είναι γνησιώς φθήνουσα στο ίδιο διάστημα, αν και μόνο αν F του Χ1 είναι μεγαλύτερο από το F του Χ2, για κάθε Χ1, Χ2 που ανήκουν στο Δ, έχει ένα μικρότερο του Χ2. Ένα σύντομο σχόλιο, ότι εμπειρικό πιο πολύ, ότι αν η γραφική παράσταση μιας συνάρτησης ανηφορίζει, όπως λέμε λαϊκά, καθώς την παρατηρούμε από αριστερά προς τα δεξιά, τότε λέμε ότι η συνάρτηση είναι αύξουσα, ενώ αν κατηφορίζει, τότε λέμε ότι είναι φθήνουσα. Θα δώσουμε τώρα τους ορισμούς της άρτιας και της περιττής συνάρτησης. Άρτια είναι η συνάρτηση για την οποία ικανοποιείται η συγκεκριμένη συνθήκη, το F του πλην Χ να ισούται με το F του Χ, για κάθε στοιχείο Χ που ανήκει στο πεδίο ορισμού της, ενώ η συνθήκη για να καθίσταται μια συνάρτηση περιττή είναι το F του πλην Χ να ισούται με πλην F του Χ, ομοίως για κάθε Χ που ανήκει στο πεδίο ορισμού της F. Επίσης ένα εμπειρικό σχόλιο, ότι η γραφική παράσταση μιας άρτιας συνάρτησης είναι συμμετρική, όπως λέμε, ως προς τον άξονα ψ,
ενώ η αντίστοιχη γραφική παράσταση μιας περιττής συνάρτησης είναι συμμετρική ως προς την αρχή των αξώνων. Εδώ θα δώσουμε κάποια παραδείγματα και τα αντίστοιχα γραφήματα για άρτιες και περιττές συναρτήσεις. Η συνάρτηση χ τετράγωνο και η συνάρτηση του συνημιτώνου χ είναι ξεκάθαρα δύο άρτιες συναρτήσεις. Βλέπετε και από το γράφημά τους, μπορείτε πολύ εύκολα να το παρατηρήσετε και από τους παραπάνω ορισμούς που δώσαμε. Από το γράφημα πάντως φαίνεται ότι είναι συμμετρικά τα γραφήματα έτσι ως προς τον άξονα ψ και εδώ για τη συνημίτωνο, ενώ οι συναρτήσεις χ στην τρίτη και η μήτωνο χ είναι περιττές οι συγκεκριμένες. Με τον ορισμό μπορείτε να δείξετε τη συνθήκη ότι το F του πλην χ ισούται με πλην F του χ πολύ εύκολα και είναι και διάκριτο ότι το γράφημα είναι συμμετρικό προς την αρχή των αξώνων. Okay. Συνεχίζουμε, πάμε να μιλήσουμε για τη σύνθεση δύο συναρτήσεων. Έχοντας λοιπόν δύο συναρτήσεις, η F από το α στο β, πεδίο ορισμό και σύνολο τιμών, και G από το β στο γ, αντίστοιχα πεδίο ορισμό και σύνολο τιμών, η σύνθεση της F με την G συμβολίζεται με G, ένα ενδιάμεσο κυκλάκι, αυτή είναι η σύνθεση στην ουσία, με την F, και η σύνθεση, προσέξτε, έχει πεδίο ορισμού το α, θα τα δούμε και σε λίγο, που είναι το πεδίο ορισμού της F, και σύνολο τιμών το γ, που είναι το σύνολο τιμών της G, και ορίζεται από τον τύπο αυτόν G σύνθεση F του χ ισούται με G του F του χ, έτσι με το χ να ανήκει στο α, στο πεδίο ορισμού της F. Τι παρατηρούμε εδώ, άμεση συνέπεια. Εντάξει, βλέπετε και εδώ ένα σχήμα στην ουσία για να φανούν αυτά που αναφέραμε. Η F είναι από το α στο β, η G είναι από το β στο γ, η σύνθεση είναι από το σύνολο α, πεδίο ορισμού, στο σύνολο γ, σύνολο τιμών. Στην ουσία αυτό που διαφαίνεται εδώ είναι ότι το πεδίο ορισμού της σύνθεσης της G με την F, G σύνθεση F, είναι τα σημεία εκείνα όπου η χ ανήκει στο πεδίο ορισμού της F, έτσι, και η F του χ ανήκει στο πεδίο ορισμού της G. Αυτό λοιπόν το πεδίο ορισμού της G σύνθεση F είναι το σύνολο όλων των χ που ανήκουν στο πεδίο ορισμού της F, έτσι ώστε το F του χ να ανήκει στο πεδίο ορισμού της G. Δηλαδή η συνάρτηση G σύνθεση F ορίζεται όταν ορίζονται τόσο η F του χ όσο και η G του F του χ. Εδώ κάποια σχόλια για να δούμε κάποιες ειδικές περιπτώσεις. Αν το σύνολο τιμών της συνάρτησης F δεν έχει κάποιο κοινό στοιχείο με το πεδίο ορισμού της συνάρτησης G, τότε πολύ απλά δεν ορίζεται η σύνθεση της G με την F. Δηλαδή αυτό το γράφημα εδώ με τα σύνολα έχουμε εδώ για να φανούν και τα πεδία ορισμού και τα σύνολα τιμών. Έτσι, η F από το α στο F του α που έχουμε εδώ. Η G είναι από το σύνολο αυτό εδώ, το D με δείκτη G, στο γ σύνολο. Βλέπετε ότι δεν υπάρχει κάποιο κοινό στοιχείο, η τομή τους είναι το κενό σύνολο στην ουσία. Άρα λοιπόν σε αυτό το σενάριο, σε αυτή την περίπτωση, δεν μπορεί να οριστεί η σύνθεση. Δεύτερο σχόλιο, αν το πεδίο ορισμού της συνάρτησης G είναι ολόκληρο το σύνολο των πραγματικών αριθμών, τότε το σύνολο των τιμών της F θα είναι υποσύνολο του R, άρα η σύνθεση G της G με την F ορίζεται πάντα και θα έχει πεδίο ορισμού το πεδίο ορισμού της συνάρτησης F. Εντάξει, η F είναι από το α στο F του α, έτσι να το πούμε. Έτσι. Η G ορίζεται από το R στο γ. Τι καταλαβαίνουμε? Ότι η σύνθεση, εντάξει, βλέπετε ότι το F του α προφανώς είναι υποσύνολο του R, έτσι, άρα η σύνθεση κανονικά υπάρχει από το α στο σύνολο γ, πεδίο ορισμού σύνολο τιμών αντίστοιχα. Τρίτο σχόλιο, αν το σύνολο τιμών της συνάρτησης F έχει κοινά στοιχεία με το πεδίο ορισμού της συνάρτησης G, τότε η σύνθεση G
της G με την F θα ορίζεται μόνο για τα κοινά τους στοιχεία. Το βλέπετε και εδώ στο γράφημα, έτσι. Στην ουσία αυτή η περιοχή είναι τα κοινά του στοιχεία. Ορίζεται λοιπόν τότε η σύνθεση. Αναφερόμαστε στα κοινά στοιχεία του συνόλου τιμών της F, του F του α, έτσι, με το πεδίο ορισμού της G. Βλέπετε. Τέταρτο σχόλιο, αν οι συναρτήσεις F και G είναι τέτοιες ώστε να ορίζονται τόσο η G του F του χ όσο και η F σύνθεση με τη G, τότε δεν ισχύει απαραίτητα ότι οι δύο τύποι είναι ίσοι, έτσι. Να το ξεκαθαρίσουμε αυτό. Τώρα κάποια παραδείγματα όπου ορίζονται να υπολογίσουμε τις συνθέσεις G, της G με την F και της F με τη G και τα παρακάτω ζεύγη συναρτήσεων. Βλέπετε εδώ τις συναρτήσεις και σύμφωνα με αυτό που αναφέραμε σε θεωρητικό πλαίσιο πάμε να δούμε ποιοι είναι οι τύποι των συνθέσεων των δύο συναρτήσεων μεταξύ τους και αν ορίζονται κιόλας. Λοιπόν, οι F και G στο πρώτο ζεύγος είναι πολυονυμικές, άρα πεδίο ορισμού και συνολοτιμών είναι το R. Εντάξει, το πεδίο ορισμού της G σύνθεση με την F, άμα δείτε αναλυτικά εδώ τα βήματα είναι όλο το R. Φυσικά λοιπόν υπάρχει η G με την F, η G σύνθεση με την F. Εντάξει, απλές αντικαταστάσεις. Στον τύπο της G τοποθετούμε το F του χ, εντάξει, άρα ο τελικός τύπος είναι 8 επί χ συν 7, όπως και το πεδίο ορισμού της F σύνθεση με τη G είναι το ίδιο το R πάλι, άμα δείτε αναλυτικά τα βήματα. Υπάρχει λοιπόν και η F σύνθεση με τη G, ο τελικός τύπος είναι 8 επί χ πλην 7. Μετά στο δεύτερο ζεύγος συναρτήσεων, για την F πεδίο ορισμού είναι το R, συνολοτιμών είναι το πλην 1, είναι η συνάρτηση του ημιτόνου αυτή θυμίζω, ημιτόνο χ, ενώ η G του χ είναι η 5 χ τετράγωνο μείον 3 επί χ, πολυονυμική, R, πεδίο ορισμού συνολοτιμών. Όπως θα δείτε και εδώ δεν έχουμε κανένα πρόβλημα, υπάρχει και η σύνθεση της G με την F, με πεδίο ορισμού, άμα δείτε είναι όλο το R, και ο τύπος είναι 5 επί μήτωνο τετράγωνο χ μείον 3 επί μήτωνο χ. Όπως και για την F σύνθεση με την G, πάλι πεδίο ορισμού το R και ο τύπος της F σύνθεση με την G του χ είναι η μήτωνο του 5 επί χ τετράγωνο μείον 3 επί χ. Στο τρίτο παράδειγμα που έχουμε τις συναρτήσεις 2 επί χ συν 3 και 4 επί χ μείον 5, όχι με συγχωρείτε, είναι η ln χ πλην 1 εδώ και μετά είναι η a στην χ, άρα πεδίο ορισμού της F και συνολοτιμών είναι το 1, το ανοιχτό 1 συνάπειρο στο R και για τη G πεδίο ορισμού το R, συνολοτιμών το 0 συνάπειρο. Εδώ το πεδίο ορισμού της G σύνθεση με την F είναι, άμα δείτε, το 1 συνάπειρο στην ουσία, άρα κανονικά υπάρχει η G σύνθεση με την F με τύπο χ πλην 1. Από την άλλη η σύνθεση της F με την G έχει ως πεδίο ορισμού το R και τελικό τύπο ln του a στην χ πλην 1. Και στο τελικό παράδειγμα, όπου αν και έχουμε δύο πολυονυμικές συναρτήσεις, την χ τετράγωνο συν 1, αυτή είναι η F, και την μείον χ συν 3 που είναι η G, δίνεται ως πεδίο ορισμού, μας έλεγε για την πρώτη συνάρτηση ότι το χ είναι θετικό, για την δεύτερη ότι το χ είναι μεγαλύτερο του 3, άρα πεδίο ορισμού για την F 0 συνάπειρο συνολοτιμών R, πεδίο ορισμού για την G 3 συνάπειρο συνολοτιμών το R. Εδώ θα παρατηρήσετε μάλλον ότι το πεδίο ορισμού της G σύνθεση F είναι το ρίζα 2 συνάπειρο, μπορείτε να δείτε πολύ αναλυτικά εδώ τη διαδικασία, και ο τύπος της είναι μείον χ τετράγωνο συν 2. Προσέξτε όμως ότι το πεδίο ορισμού της F σύνθεση με τη G στην ουσία θα είναι το κενό σύνολο. Πάμε να το δούμε. Εντάξει, η χ ανήκει στο πεδίο ορισμού της G, ώστε το G του χ να ανήκει στο πεδίο ορισμού της F. Να το δούμε λίγο αναλυτικά μαζί. Το χ λοιπόν ανήκει στο 3 συνάπειρο και η F του χ που είναι
η G του Χ, με συγχωρείτε, που είναι μείον Χ συν 3, να ανήκει στο πεδίο ορισμού της F, στο 0 συν άπειρο. Άρα λοιπόν εδώ τι έχουμε, ότι το Χ είναι μικρότερο του 3, άρα γίνεται συγχρόνως το Χ να ανήκει στο 3 συν άπειρο, το μη είναι στην ουσία αυτό, και το Χ στο πλην άπειρο 3, στην ουσία έχουμε κενό σύνολο εδώ, άρα δεν μπορεί να οριστεί η σύνθεση της F με την G. Και πάμε τώρα στην κάθετη και στην οριζόντια μετατόπιση. Θεωρούμε μία θετική σταθερά σε, τότε η γραφική παράσταση της συνάρτησης ψ ίσον F του Χ συν σε είναι η γραφική παράσταση της συνάρτησης ψ ίσον F του Χ μετατοπισμένη κατά σε προς τα πάνω. Αντίστοιχα, η γραφική παράσταση της συνάρτησης ψ ίσον F του Χ μείον σε είναι η γραφική παράσταση της συνάρτησης ψ ίσον F του Χ μετατοπισμένη προς τα κάτω. Η γραφική παράσταση της συνάρτησης ψ ίσον F του Χ πλην σε είναι η γραφική παράσταση της F του Χ μετατοπισμένη κατά σε προς τα δεξιά, ενώ της F του Χ συν σε είναι η μετατόπιση της F του Χ κατά σε προς τα αριστερά. Εδώ μπορείτε να δείτε όλα αυτά που αναφέρθηκαν θεωρητικά, εδώ να τα δούμε γραφικά. Το F του Χ συν σε εδώ και το F του Χ πλην σε, έτσι μετατόπιση προς τα πάνω και κάτω αντίστοιχα, ενώ εδώ η F του Χ συν σε μες στην παρένθεση και F του Χ πλην σε μες στην παρένθεση, αριστερή μετατόπιση και δεξιά μετατόπιση από το αρχικό γράφημα της F του Χ. Και ολοκληρώνουμε το σημερινό βίντεο με κάποιους χρήσιμους μετασχηματισμούς. Έστω σε μια σταθερά μεγαλύτερη του 1, τότε η γραφική παράσταση της ψ ίσον σε επί F του Χ είναι η γραφική παράσταση της F του Χ τεντωμένη κάθετα κατά σε. Η γραφική παράσταση της 1 προς σε επί F του Χ είναι η γραφική παράσταση της F του Χ συμπιεσμένη κάθετα κατά σε. Η γραφική παράσταση της F του σε επί Χ είναι η γραφική παράσταση της F του Χ συμπιεσμένη οριζόντια κατά σε. Αντίστοιχα, η γραφική παράσταση της F του 1 προς σε επί Χ είναι το τέντομα της γραφικής παράστασης της F, οριζόντιο τέντομα κατά σε. Και κλείνουμε με τις ανακλάσεις. Η γραφική παράσταση της ψ ίσον πλην F του Χ είναι στην ουσία η ανάκλαση της F του Χ, της γραφικής παράστασης της F του Χ γύρω από τον άξονα Χ, ενώ το γράφημα της ψ ίσον F του πλην Χ είναι η ανάκλαση της αρχικής γραφικής παράστασης της F του Χ γύρω από τον άξονα ψ. Και εδώ γραφικά όλα αυτά που έχουμε πει βλέπετε και με το αντίστοιχο χρώμα, με πράσινο την ανάκλαση, με ροζ την κάθετη συμπίεση και το κάθετο τέντομα και με πορτοκαλί αντίστοιχα την οριζόντια συμπίεση και το οριζόντιο τέντομα. Στο σημείο αυτό ολοκληρώθηκε το σημερινό μας βίντεο. Ευχαριστώ πολύ για το χρόνο που αφιερώσατε στην παρακολούθησή του. Οφείλουμε επίσης ένα μεγάλο ευχαριστώ στον καλό συνάδελφο μαθηματικό Βαγγέλη Σαπουνάκη, που και αυτός έχει επιμεληθεί ένα μεγάλο μέρος των σημειώσεων της ενότητας αυτής. Διαθέσιμα είναι επίσης τα στοιχεία επικοινωνίας. Μπορείτε και να σχολιάζετε κατά το βίντεο για τυχούσες απορίες ή γενικά για ό,τι άλλο επιθυμείτε πάνω στα βίντεο. Επίσης, αν το επιθυμείτε, μπορείτε να μας ακολουθήσετε και στα social media του Φροντιστηρίου Φοιτητικό Πρόσημο, στις πλατφόρμες του Facebook και του Instagram. Αυτά από εμένα, ήμουν ο Ανδρέας Μαυρίδης. Να είστε όλοι καλά. Γεια σας.